Σήμερα θα ασχοληθούμε με το συνάχη και το μπούκωμα που εμφανίζει στη μητούλα τα περισσότερα παιδιά κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Θα πρέπει να ξέρετε ότι το σύμπτωμα αυτό είναι το πιο συχνό σύμπτωμα που εμφανίζουν τα παιδιά. Μπορεί να εμφανιστεί από βρεφάκια έως και πολύ μεγαλύτερα παιδιά. Πολλοί γονείς διαμαρτύρεστε ότι από τη στιγμή που άρχισε να έχει μίξα δεν σταμάτησε ποτέ. Η πραγματικότητα είναι όμως ότι η μίξα ξεκινάει συνήθως όταν υπάρχει κάποιος παράγοντας που τη δημιουργεί ή είναι το πιο συχνό αίτιο και πιθανόν ανάλογα με την ηλικία, όταν είναι πολύ μικρά τα παιδιά, επειδή δεν μπορεί να προλαβαίνει να βελτιωθεί η κατάστασή τους, έρχονται επαναλημώξεις από άλλους ιούς με αποτέλεσμα αυτή η κατάσταση να εμφανίζεται σαν να είναι μόνιμη. Πρέπει να ξέρουμε ότι η μύτη είναι από τα πιο βασικά όργανα του ανθρώπου, γιατί είναι ένα φίλτρο που εξασφαλίζει να έχουμε στον οργανισμό μας αέρα καθαρό. Έχει τις τριχούλες και τις εκκρίσεις τις φυσιολογικές, οι οποίες δεσμεύουν τα μεγάλα σωματίδια όπως σκόνης ή ιών, και έχει επίσης πάρα πολλά αγκία. Γι' αυτό και αιμορραγούμε πολύ όταν τραυματιστούμε στη μύτη, τα οποία αγκία εξασφαλίζουν την δυνατότητα να θερμαίνεται ο αέρας που μπαίνει στον οργανισμό μας. Και έχει επίσης και τη δυνατότητα με τις εκκρίσεις που έχει να υγραίνει τον αέρα. Έτσι εισπνέουμε πάντοτε καθαρό αέρα σε καλή θερμοκρασία και υγρό αέρα. Αυτά τα στοιχεία χρειάζονται για την καλύτερη λειτουργία του αναπνευστικού. Όταν η μύτη είναι φραγμένη και η αναπνοή αναγκαστικά γίνεται από το στόμα, τότε αυτός ο αέρας που εισέρχεται στον οργανισμό μας σίγουρα δεν θα είναι καθαρός, δεν θα είναι αρκετά ζεστός και θα είναι και λίγο πιο ξηρός. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει με προβλήματα στο φάρυγγα και στο κατώτερο αναπνευστικό μας. Επίσης, μια φραγμένη μύτη εγκυμονεί κινδύνους και για τα αυτιά, γιατί μέσω της μύτης υπάρχει η δυνατότητα αερισμού των αυτιών μέσω της εφταγγιανής σάλπιγγας που συνδέει τη μύτη με τα αυτιά, και όταν είναι φραγμένη η μύτη και δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, τότε είναι και πιο συχνές οι οτίτιδες στα παιδιά. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε τη μύτη του παιδιού καθαρή και ανοιχτή, να μπορεί να κάνει ειρηνική αναπνοή, γιατί έτσι εξασφαλίζουμε και την υγεία του παιδιού. Αυτό προϋποθέτει καλές πλύσεις με ορό ή θαλασσινό νερό και αν χρειαστεί και σε τη χρήση αποσυφορητικών, ούτως ώστε να παραμένει η μητούλα ανοιχτή. Στα παιδιά η ειρηνική συμφόρηση και το συνάχη κρατάνε σίγουρα λίγο παραπάνω. Σκεφτείτε ότι η μύτη δεν είναι ίδιου μεγέθους σε ένα βρέφος, σε ένα νήπιο ή σε ένα μεγαλύτερο παιδί. Και όσο πιο μικρή είναι η μύτη ενός ανθρώπου, πιο εύκολα φυσικά φράζει και πολύ πιο δύσκολα αποκαθίσταται η φυσιολογική της λειτουργία. Γι' αυτό και η διάρκεια που χρειάζεται για να αποκατασταθεί είναι αρκετά μεγαλύτερη. Η παρατεταμένη διάρκεια όμως συναχιού και απόφραξης μπορεί να δημιουργήσει συνθήκες που να ευνοούν την ανάπτυξη μικροβίων, με αποτέλεσμα να αρχίσουν να έχουμε επιπλοκές, οι οποίες επιπλοκές μπορούν να χρειαστούν αντιβίωση, και εκεί θα χρειαστεί και η παρέμβαση του παιδιάτρου, του γιατρού σας. Θα πρέπει έτσι κι αλλιώς τη μύτη να τη φροντίζουμε τακτικά στα παιδιά μας, ακόμα και όταν είναι σε καλή κατάσταση. Δεν είναι κακό να κάνετε κάποιο καθαρισμό όταν γυρνάνε από το σχολείο, για να απομακρύνετε όλες τις βρωμιές που πιθανόν να έχουν εισπνεύσει εκεί στο χώρο που ήταν, και ίσως και το βράδυ πριν κοιμηθούν, για να έχουν καλύτερη αναπνοή το βράδυ. Αυτά, και προσέξτε πολύ, γιατί αν έχετε καθαρή και ανοιχτή μύτη στο παιδάκι σας, σίγουρα δεν θα έχετε τόσα πολλά προβλήματα όσον αφορά την υγεία του.